Καλώς ήρθατε στη Πετόπια. Είστε λάτρεις των σκύλων και αναζητάτε μερικές συγκινητικές και εμπνευσμένες ταινίες για να παρακολουθήσετε? Μην ψάχνετε άλλο. Σε αυτό το βίντεο θα ρίξουμε μία ματιά σε 12 καταπληκτικές ταινίες με σκύλους που θα σας γεμίσουν την καρδιά και θα σας αφήσουν να νιώσετε ανεβασμένοι και εμπνευσμένοι. Από κλασικές ιστορίες πίστης και φιλίας μέχρι σύγχρονες ιστορίες για τα ζώα υπηρεσίας και τον αντίκτυπο που έχουν στις ζωές των ανθρώπων, αυτές τις ταινίες αναδεικνύουν τον απίστευτο δεσμό μεταξύ των σκύλων και των ιδιοκτητών τους. Πάρτε λοιπόν popcorn, κουρνιάστε με το τριχωτό σας φίλο και ετοιμαστείτε να ζήσετε τη μαγεία αυτών των 12 καταπληκτικών ταινιών με σκύλους. Όσοι θέλετε, πείτε μου στα σχόλια αν έχετε δει κάποιες από αυτές, ποια είναι η αγαπημένη σας ταινία με σκύλους πρωταγωνιστές και τι σας άρεσε περισσότερο σε αυτή. Θα σας πω την προσωπική μου αγαπημένη ταινία προς το τέλος του βίντεο. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας ζητήσω να κάνετε ένα like και ένα σχόλιο αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, καθώς αυτό βοηθάει πολύ με τον αλγόριθμο του YouTube. Μια εγγραφή για να μεγαλώσει κι άλλο η παρέα μας και τέλος να σας πω πως πατώντας το κουμπί συμμετοχή μπορείτε να δείτε τις συνδρομές μας για πιο έμπρακτη βοήθεια στο κανάλι. Τίποτα από αυτά δεν είναι υποχρεωτικό φυσικά. Ας συνεχίσουμε. 1. Hachi, A Dog's Tale, 2009. Το Hachi είναι μια συγκινητική Togo 2019. Το Togo είναι μια ιστορική δραματική ταινία που αφηγείται την απίστευτη αληθινή ιστορία ενός σκύλου ελκύθρου ονόματι Τόγκο και του μουσέρ του Λέοναρτ Σεπάλα. Η ταινία διαδραματίζεται κατά τη διάρκεια της διαδρομής στο νόμο της Αλάσκας το 1925. Μια επικίνδυνη αποστολή για τη μεταφορά σωτήριου ορού στην απομακρυσμένη περιοχή Νόμ εν μέσω μιας θανατηφόρας επιδημίας διφθερίτιδας. Η ιστορία επικεντρώνεται στο ταξίδι του Τόγκο και του Σέπαλα μέσα από εκατοντάδες μίλια ύπουλης άγριας περιοχής της Αλάσκας, αντιμετωπίζοντας σκληρές καιρικές συνθήκες και απειλητικά για τη ζωή εμπόδια. Αυτή η επική περιπέτεια αναδεικνύει τη γενναιότητα και την αφοσίωση των σκύλων ελκύθρου και των χειριστών τους και είναι μια ταινία που πρέπει να παρακολουθήσουν όλοι όσοι αγαπούν τα σκυλιά ή ενδιαφέρονται για την ιστορία. 3. Isle of Dogs, 2018. Το Isle of Dogs είναι μια μοναδική και οπτικά εντυπωσιακή ταινία κινουμένων σχεδίων stop motion που διαδραματίζεται σε μια δυστοπική μελλοντική Ιαπωνία. Η ιστορία ακολουθεί ένα νεαρό αγόρι που ονομάζεται Ατάρι, καθώς ξεκινά να βρει τον αγαπημένο του σκύλο σε ένα νησί που έχει μετατραπεί σε σκουπιδότοπο για σκύλους. Στην πορεία του συναντά μια γέλη σκύλων που το βοηθούν στο ταξίδι του. Η ταινία εξερευνά θέματα αφοσίωσης, φιλίας και δεσμού μεταξύ ανθρώπων και ζώων. Το Isle of Dogs είναι μια ιδιόρυθμη και εγωιτευτική ταινία που σίγουρα θα ενθουσιάσει τους θεατές όλων των ηλικιών. 4. 101 σκυλιά της Δαλματίας του 1961. Τα 101 σκυλιά της Δαλματίας είναι μια κλασική ταινία κινουμένων σχεδίων για ένα ζευγάρι που έχει σκυλιά Δαλματίας τα οποία γεννούν πολλά κουτάβια. Η ταινία παρακολουθεί τις προσπάθειες του ζευγαριού να σώσει τα κουτάβια του από μια πλούσια γουνομανή κακιά ονόματι Cruella de Vil, η οποία θέλει να χρησιμοποιήσει τη γούνα των κουταβιών για να φτιάξει ένα παλτό. Στην πορεία, επιστρατεύουν τη βοήθεια άλλων σκύλων και φίλων ζώων για να ξεγελάσουν την Κρουέλα και να σώσουν τα κουτάβια. Τα 101 σκυλιά της Δαλματίας είναι μια αγαπημένη οικογενειακή ταινία που έχει αντέξει στο χρόνο και είναι βέβαιο ότι θα την απολαύσουν και οι επόμενες γενιές. 5. Lady and the Tramp, 1955. Η Lady και ο Αλήτης είναι μια ρομαντική ταινία κινουμένων σχεδίων για ένα θηλυκό κόκκερ σπανίελ ονόματι Lady, που ερωτεύεται ένα δέσποτο σκύλο ονόματι Τραμπ. Η ιστορία ακολουθεί τις κοινές τους περιπέτειες καθώς περιηγούνται στον κόσμο των ανθρώπων και των άλλων σκύλων. Το Lady and the Tramp είναι μια κλασική ιστορία αγάπης και περιπέτειας και είναι μια γοητευτική και συγκινητική ταινία που θα την απολαύσει όλη η οικογένεια. 6. A Dog's Purpose, 2017. Το A Dog's Purpose είναι μια δραματική ταινία για ένα σκύλο που μετεσαρκώνεται πολλές φορές κατά τη διάρκεια πολλών ετών, με κάθε ζωή να έχει διαφορετικό σκοπό και νόημα. Η ταινία εξερευνά τις διαφορετικές σχέσεις που μπορούν να έχουν οι σκύλοι με τους ιδιοκτήτες τους και τους πολλούς τρόπους με τους οποίους μπορούν να δώσουν χαρά και παρηγοριά στη ζωή μας. Μέσα από τα μάτια ενός σκύλου, το κοινό έχει τη δυνατότητα να βιώσει τον κόσμο με ένα μοναδικό και συγκινητικό τρόπο. 7. Rescued by Ruby, 2022. Το Rescued by Ruby είναι μια ταινία ντοκιμαντέρ για μια ομάδα εθελοντών που διασώζουν σκύλους από καταφύγια με υψηλή θνησιμότητα και τους εκπαιδεύουν για να γίνουν ζώα υπηρεσίας για άτομα με αναπηρίες. Η ταινία παρακολουθεί την ιστορία ενός ιδιαίτερου σκύλου της Ruby, καθώς περνάει από την αυστηρή διαδικασία εκπαίδευσης για να γίνει σκύλος υπηρεσίας. Στην πορεία, το κοινό γνωρίζει τους εκπαιδευτές και τους εθελοντές που είναι αφοσιωμένοι στο να κάνουν τη διαφορά στη ζωή αυτών των σκύλων, όσο και των ανθρώπων που βοηθούν. Η ταινία Rescued by Ruby είναι μια εμπνευσμένη και ενθαρρυντική ταινία που παρουσιάζει την απίστευτη δουλειά που γίνεται για την εκπαίδευση των ζώων υπηρεσίας και τον θετικό αντίκτυπο που μπορεί να έχουν στις ζωές των ανθρώπων. 8. Marley and Me, 2008. Το Marley and Me είναι μια κωμωδία δράμα
για ένα νεαρό ζευγάρι, τον Τζον και τη Τζένι, που υιοθετούν ένα σκανταλιάρικο κίτρινο Labrador Retriever με το όνομα Marley. Η ταινία παρακολουθεί το ταξίδι του ζευγαριού καθώς περνούν τα σκαμπανεβάσματα του γάμου και της γονεϊκότητας, ενώ παράλληλα αντιμετωπίζουν τα καμώματα του Marley και γερνούν μαζί. Το Marley and Me είναι μια συγκινητική ταινία που αποτυπώνει τη χαρά και τις προκλήσεις της ιδιοκτησίας ενός σκύλου και τη διαρκή επίδραση που μπορεί να έχει στη ζωή μας. 9. Lassie, 2006. Το Lassie του 2006 είναι μια οικογενειακή ταινία περιπέτειας για ένα border collie, τη Lassie, η οποία χωρίζεται από τους ιδιοκτήτες της και ξεκινάει ένα ταξίδι στην ύπαιθρο για να βρει το δρόμο της επιστροφής στο σπίτι. Στη διαδρομή της συναντά νέους φίλους και αντιμετωπίζει μια σειρά από προκλήσεις που δοκιμάζουν την πίστη και το θάρρος της. Το Lassie είναι μια διαχρονική ιστορία για το δεσμό μεταξύ ενός σκύλου και του ιδιοκτήτη του και για τα όρια από τα οποία πρέπει να φτάσουν και να ξεπεράσουν για να ξανασμίξουν. 10. Old Yeller, 1957. Το Old Yeller είναι μια κλασική δραματική ταινία western με θέμα ένα έφηβο αγόρι ονόματι Travis και το κίτρινο λαμπραντόρ του ονόματι Old Yeller. Η ιστορία διαδραματίζεται στο Τέξας στις δεκαετίες του 1860, όπου ο Travis και η οικογένειά του παλεύουν να ζήσουν στο ράντζο τους. Ο Old Yeller γίνεται σημαντικό μέλος της οικογένειας, βοηθώντας τους στις καθημερινές τους δουλειές και προστατεύοντάς τους από επικίνδυνα άγρια ζώα. Ωστόσο, η τραγωδία χτυπάει όταν ο Old Yeller δαγκώνεται από ένα λυσσασμένο σκύλο και ο Travis πρέπει να πάρει μια δύσκολη απόφαση για να προστατεύσει την οικογένειά του. Το Old Yeller είναι μια δυνατή και συναισθηματική ταινία που αναδεικνύει την αφοσίωση και τη γενναιότητα των σκύλων. 11. The Incredible Journey, 1963. Το απίστευτο ταξίδι είναι μια οικογενειακή ταινία περιπέτειας για δύο σκυλιά και μια γάτα που ξεκινούν ένα επικίνδυνο ταξίδι στην Καναδική έρημο για να βρουν το δρόμο της επιστροφής. Η ταινία παρακολουθεί τα ζώα καθώς περνούν μέσα από δύσβατα εδάφη, δύσκολες καιρικές συνθήκες και επικίνδυνα αρπακτικά. Το απίστευτο ταξίδι είναι μια διαχρονική ιστορία για τη δύναμη της φιλίας και τον άρρηκτο δεσμό μεταξύ των ζώων και των ιδιοκτητών τους. 12. 777 Charlie, 2022. Το 777 Charlie είναι μια ινδική κωμωδία δράμα για έναν αδέσποτο σκύλο ονόματι Charlie που υιοθετείται από μια ομάδα φίλων. Η ταινία εξερευνά θέματα φιλίας, αφοσίωσης και τις χαρές και τις προκλήσεις της ιδιοκτησίας κατοικιδίων ζώων. Το 777 Charlie είναι μια συγκινητική και διασκεδαστική ταινία που σίγουρα θα ενθουσιάσει το κοινό, μικρούς και μεγάλους. Ελπίζουμε να σας άρεσε αυτή η συλλογή 12 καταπληκτικών ταινιών με σκύλους. Είτε ψάχνετε για μια φιλική προς την οικογένεια περιπέτεια, είτε για ένα συγκινητικό δράμα, αυτές οι ταινίες προσφέρουν κάτι για όλους. Από τις διαχρονικές κλασικές ταινίες, Old Yeller και Lassie, μέχρι τις σύγχρονες ιστορίες Hachi και Dog's Purpose, αυτές οι ταινίες αναδεικνύουν τον απίστευτο δεσμό μεταξύ των σκύλων και των ιδιοκτητών τους και τον αντίκτυπο που μπορούν να έχουν στη ζωή μας. Αν και όλες αυτές οι ταινίες είναι καταπληκτικές, προσωπική αγαπημένη είναι το Hachiko. Έτσι, την επόμενη φορά που θα έχετε διάθεση για μια καλή ταινία, γιατί να μην επιλέξετε μία από τις καταπληκτικές ταινίες για σκύλους, ο τριχωτός σας φίλος θα σας ευγνωμονεί γι' αυτό. Ευχαριστούμε που ήρθατε στην Πετόπια. Ελπίζουμε να απολαύσετε το βίντεο και να μάθετε κάτι καινούργιο για τον τριχωτό σας φίλο. Αν το κάνατε, παρακαλούμε πατήστε το κουμπί like και μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και την οικογένειά σας. Εγγραφείτε στο κανάλι μας για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και όπως πάντα θα θέλαμε να σας ακούσουμε, γι' αυτό αφήστε μας ένα σχόλιο με τις σκέψεις σας και τα σχόλιά σας. Σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση και θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο μας.